Ποιος έκανε πιπί στο Μισισιπί? Στις απέραντες εκτάσεις μιας χώρας μακρινής ρέει ένα ποτάμι που λέγεται Μισισιπής. Στο ποτάμι αυτό μια μέρα μεσημέρι συνέβη κάτι συνταρακτικό. Κανένας δεν το ξέρει. Τυχαία ένα βράδυ στο Αλγέρι γνώρισα ένα λοστρόμο με ένα τατουάζ στο χέρι και ένα κοκατού στον νόμο, που σταμάτησε να χαρτοκλέβει και μου είπε τι και πώς είναι. Έτσι έμαθα κι εγώ το εφτασφράγιστο του Μισισιπί το μυστικό και αποφάσισα να σας το πω. Αλλά θέλω πρώτα να μου υποσχεθείτε ότι σε κανέναν μα κανέναν ποτέ δεν θα το πείτε. Στο ποτάμι το φαρδί το γνωστό Μισισιπί ταξίδευε όλο μεγαλείο ένα μεγάλο πλοίο, γεμάτο με μικρά παπιά που τρελά από χαρά εκείνο το ηλιόλουστο πρωί πήγαιναν όλα εκδρομή. Ήτανε ωραίο το ταξίδι παρά το στριμοξίδι. Άλλα παπιά φορούσαν παπηγιόν και άλλα ψαθάκια. Άλλα παίζανε ακορντεόν και άλλα γλύφανε φωνάκια. Άλλα ξεκαρδίζονταν στα γέλια και άλλα τρώγανε παστέλια. Άλλα μαθούσαν μαργαρίτες και άλλα ρουφούσανε γρανίτες. Άλλα παίζαν τους κουρσάρους και άλλα ταΐζανε τους βλάρους. Ξαφνικά, μες στην ηρεμία, πήγε μια φωνή ολοστρόμος με αγωνία. Ακούτε ναύτες, ναύτηροι και επιβάτες, κάτι βλέπω, κάτι θωρώ, που να το πιστέψω δεν μπορώ. Δεν θέλω να σας κοροϊδέψω, αλλά πραγματικά δεν τολμώ να το πιστέψω. Τι βλέπεις, λοστρόμε, τι? Ρωτάνε τα παπάκια με απορία. Βλέπεις μήπως καρχαρία? Σκούνα στο πέλαγο πειρατική που ετοιμάζεται να μας κυνήξει, ή ρουφίχτρα που θα μας καταπιεί και στους αφρούς της θα μας πνίξει? Όχι, δεν βλέπω καρχαρία, ούτε αποτρόπαια θαλασσινά θηρία, ούτε σκούνα στο πέλαγο πειρατική που ετοιμάζεται να μας χυμίξει, ούτε ρουφίχτρα που θα μας καταπιεί και στους αφρούς της θα μας πνίξει. Τι βλέπεις τότε, τι μας έχεις πρίξει? Βλέπω ότι κάποιος έκανε πιπί στη μέση του Μισισιπί. Δεν ξεγελιέμαι, είδα μια κίτρινη κοιλίδα, δηλαδή πιπί εν όψη, το γνωρίζω από την όψη. Φασαρία, αμέσως ταραχή, ρωτάνε όλα τα παπιά μαζί, ρωτάνε το ένα τ' άλλο με πανικό μεγάλο. Τι είπε ο λοστρόμος, κάνε τι? Απίστευτο, απιπίστευτο. Είπε ότι κάποιος έκανε πιπί στη μέση του Μισισιπί. Παίρνει ο καπετάνιος τότε ένα κόκκινο φωνή και φωνάζει με αυστηρή φωνή. Ποιο άταχτο παπί έκανε πιπί στη μέση του Μισισιπί? Σιωπή. Έπεσε βαριά σιωπή. Δεν ακουγόταν ούτε ένας. Μόνο ο γερομάγειρας που έπαιζε γκρανκάσα, ένας μούτσος που έπαιζε κιθάρα, 3 ναύτες που κάνανε γαργάρα, 2 φουλόμουσα παπάκια που φυσούσαν με τρομπόνια, 7 που ρουφούσαν μακαρόνια και άλλα τόσα που σπάγανε μπαλόνια. Υψώνει ο καπετάνιος στη φωνή κι όλο το πλοίο ατυχεί. Όποιος έκανε πιπί στη μέση του Μισισιπί, να σηκώσει το χέρι και να το παραδεχτεί. Πέρασε όλο το πρωί. Έφτασε το μεσημέρι και κανείς δεν σήκωνε το χέρι για να παραδεχτεί ότι ναι, έκανε πιπί στη μέση του Μισισιπί. Όλα τα μικρά παπιά ρεμβάζαν σιωπηλά στην κουπαστή και κοιτούσαν την ακτή ή κάποιο κύμα αφρισμένο με ύφος ονειροπαρμένο. Παίρνει πάλι το χωνί ο καπετάνιος και αναφωνεί. Αν κάθε ανυπάκου παπί έκανε αστόχαστα πιπί στη μέση του Μισισιπί, θα πήγαινε χαρά με τέτοιο υπέροχο ποτάμι. Ναι, αν κάθε άμυαλο παπί έκανε πιπί του κάθε μέρα, θα γέμιζε το ποτάμι πέρα ως πέρα. Θα ήταν σε λίγο το μισό πιπί και δεν θα το λέγανε Μισισιπί. Πώς θα το λέγανε, μπορεί κανείς να φανταστεί? Θα το λέγανε Μισιπιπί.
προτείνει ένα έξυπνο παπί. Ακριβώς, και θα έπρεπε γι' αυτό, για να μην μακρηγορώ, η γεωγραφία να γραφτεί φτού ξανά κι απ' την αρχή. Λοιπόν, ένα έχω να σας πω. Ο ένοχος πρέπει να ομολογήσει, προτού το πιπί μας πλημμυρίσει και τον κόσμο κατακλείσει και το σύμπαν σκεπαστεί σε ένα κύμα από πιπί. Όποιος στόχει στην καρδιά του βάρος, ας έχει το κουράγιο, ας βρει το θάρρος να σταθεί εδώ μπρος μου και να πει «Ναι, εγώ έκανα πιπί στη μέση του Μισισιπί». Αυτά είπε ο καπετάνιος Βλοσιρός και συνέφιασε ο ουρανός και έπεσε βαθιά σιωπή κι όλοι συλλογίζονταν τι φοβερή καταστροφή μπορεί να προκαλέσει μια σταλιά πιπί. Τρέμοντας εκείνη τη στιγμή σηκώνει το χέρι ένα παπί και λέει πνίγοντας έναν λιχμό «Ομολογώ, εγώ το ανάξιο εγώ έκανα πιπί στη μέση του Μισισιπί. Έκανα πιπί, ναι, πολλή ώρα και μάλιστα με φόρα». Έκαναν όλοι με ένα στόμα. Τι θα ακούσουμε ακόμα, τη σημεία και τη τέρατα του Μισισιπί τα πέρατα. Ξέρω, είπε το παπί, έκανα μεγάλο κρίμα και αν από πιπί μεγάλο κύμα τον κόσμο κατακλείσει και το σύμπαν αφανίσει και στο διάβα του τίποτα όρθιο δεν αφήσει, ούτε σπίτι, ούτε βουνό, ούτε μαούνα, ούτε θωρηκτό. Θα είναι δικιά μου ευθύνη που καμία γόμα δεν τη σβήνει. Αισθάνομαι τέτοια ενοχή που χωρίς δισταγμό, χωρίς ντροπή έκανα ανέμελα πιπί στη μέση του Μισισιπί. Και ρωτάει ο καπετάνιος με ύφος απειλητικό γιατί συνέβη αυτό, πώς μπόρεσες να κάνεις τέτοια πράξη που το χρώμα του Μισισιπί θα αλλάξει. Και το μικρό παπί πνίγει έναν λυγμό και εξηγεί «Όταν ξαφνικά μες στην ηνεμία μου ήρθε για πιπί επιθυμία, ήταν δύσκολο να κρατηθώ και στον εαυτό μου να επιβληθώ. Έτρεχα λοιπόν με πανικό από εκεί και από εδώ και δεν έβρισκα την τουαλέτα, μόνο πόρτες με λουκέτα και καφάσια με χουρμάδες και βαρέλια και κουβάδες και ναύτες βιαστικούς που είχαν άλλη ασχολία και δεν μου δίναν σημασία και εντελώς με αγνοούσαν και στις ερωτήσεις μου οι άλλοι δεν απαντούσαν. Άλλοι έκαναν φασίνα, άλλοι αναπολούσαν τα ταξίδια τους στην Κίνα, άλλοι τηγανίζαν ρέγγες, άλλοι χτύπαγαν μαρέγγες, άλλοι παίζαν τράμπουλα, άλλοι ζάρια, άλλοι καθαρίζανε μπατζάρια και άλλοι μανταρίνια, άλλοι γυαλίζανε τα φινιστρίνια, άλλοι έστρωναν κουκέτες, άλλοι έτρωγαν γαλέτες και κανείς τους, μα κανείς τους δεν μου έδινε τις τουαλέτες. Κανείς. Ούτε μούτσος, ούτε ναύτης, ούτε και λευστής. Τότε στη μεγάλη μου απελπισία έκανα την ιεροσυλία. Με άλλα λόγια δηλαδή, έκανα το παραδέχομαι πιπί στη μέση του Μισισιπί, χωρίς ειλικρινά να φανταστώ την καταστροφή που προκαλώ. Και είπε ο καπετάνιος «Νεαρέ, σε συγχωρώ. Η μετάνοια σου φαίνεται ειλικρινής. Κανείς δεν είναι τέλειος, κανείς. Περασμένα όλα, ξεχασμένα, φτάνει να υποσχεθείς ότι ήταν η τελευταία η φορά που έκανες πιπί στο Μισισιπί τα ανοιχτά». «Ναι», είπε το παπί σκύβοντας με συντριβή. «Ναι, ποτέ, καπετάνια αυστηρέ, ποτέ δεν θα κάνω πια πιπί στη μέση του Μισισιπί. Θα κάνω από εδώ και πέρα πιπί μου στην μπανιέρα».